Γεια σας, είμαι ο Dark Hero και σήμερα παίζουμε The Sims 3 Into the Future, επεισόδιο 6. Εδώ πέρα θα σας έδειχνα, όπως είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, στο παρόν θα σας δείξω τα έπιπλα που προσθέτει το Into the Future, το Expansion Pack. Εδώ τώρα βρώμησε. Καθάρισε. Πού να το ξέρω. Πηγαίνει εδώ. Που δεν πήγε. Γιατί... Να, εδώ οι πύλες. Μία χάλασε. Εύχομαι να μην γίνει σε εσάς άμα το πάρετε. Γιατί σε μένα έγινε. Και γι' αυτό αγόρασα άλλη. Κάνει 750 η πύλη. Είναι λίγο ακριβή και λίγο όχι. Συνεχίζουμε. Και τώρα θα καθαρίσει χρονικό περιβάλλον, αφού μόλις καθάρισε το τέτοιο. Μόλις καθάρισε. Από τις εφημερίδες έλεος. Βρίσκω δουλειά. Ανακυκλώστε. Από 1426 θα μειώσει $103. Τρομερό. Πιο τρομερό δεν ξανά έχω δει. Γιατί τώρα τι να πω δηλαδή. Όχι, έχασα τα λεφτά μου. Γιατί σε μένα, γιατί. Καλά, δεν πειράζει. Άντε. Πεινάει, γρήγορα. Θα τον έχετε αφήσει ατόστο. Άντε. Πεινάει. Αχ, τι έκανα. Shit. Όχι. Μάκα μου. Πήγαινε στη δουλειά, σταμάτα. Πήγαινε στη δουλειά, ρε άχρηστο πλάσμα της φύσης. Πήγαινε ρε παιδί μου, τι κάνεις. Δουλειά, πήγαινε στη δουλειά. Με απλά λογάκια. Έφυγε το αμάξι. Άργησα στη δουλειά, όχι. Πόση ώρα έχω αργήσει. Πολύ. Πού πήγα. Να, το νοσοκομείο. Το έχω δείξει σε πολλά βίντεο. Εδώ είναι το σχολείο που πηγαίνουν τα παιδιά ως συνήθως και το γυμνάσιο. Λύκειο δεν έχει. Δεν ξέρω γιατί, μη με ρωτάτε. Αλλά εδώ σας βγάζει, μόλις πηγαίνεις στο σχολείο, σας βγάζει τέτοιο ρε παιδί μου, ο δάσκαλος να σας κάνει μια δουλειά, μπορεί, δεν ξέρω. Δηλαδή να του καθαρίσετε ένα κλουβί. Δεν θυμάμαι από τι, αλλά δεν πειράζει, είναι ένα κλουβί να του καθαρίσετε. Εσείς άμα θέλετε να το δεχτείτε, δεχτείτε το, και άμα δεν θέλετε, μην το κάνετε. Μόλις τελειώσει τη δουλειά, εγώ θα σας δείξω τα έπιπλα, τίποτα άλλο. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός του βίντεο σε αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων. Αυτό το νοικοκυριό τι είναι. Νομίζω ότι το έχω επισκεφτεί, δεν ξέρω. Σε άλλο βίντεο, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Να, εδώ οι πιο πλούσιες οικογένειες, το έχω αναφέρει σε άλλα βίντεο. Να, και μια άλλη που είναι επίσης πολύ ωραία. Μ' αρέσει πολύ, είναι σε πολύ ωραία... θέση. Είναι σε πολύ ωραία θέση. Συγγνώμη που κόλλησα. Δεν πειράζει. Αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη. Μπορεί να σας το αναφέρω
στην περιγραφή, αλλά δεν πειράζει, τώρα είμαι λίγο απασχολημένος. Τι να πω, δουλεύει πολλή ώρα ρε παιδί μου, θα χάσω την ώρα του βίντεο. Εμένα αυτό το σπίτι μ' αρέσει, αλλά αν προσθέσουμε και μια πισίνα εδώ, θα γίνει πολύ ωραίο, από ό,τι πιστεύω. Α, έχει! Το βρήκα. Και έχει και lag, συγγνώμη, λαγκάρισμα δηλαδή. Ταλαιπωρημένος. Δουλεύει και πολλή ώρα. Μια χαρά πήγε στη δουλειά. Αύριο θα πάρει προαγωγή. Τι λέξη είναι αυτή? Προαγωγή. Δεν θυμάμαι. Γιατί λέγεται προαγωγή? Δεν πειράζει. Πάμε τώρα σπίτι. Πού πήγατε? Πού πήγατε ρε παιδά? Και εδώ τώρα θα σας δείξω τα έπιπλα. Τώρα θα σας δείξω τα έπιπλα. Εδώ είναι τα έπιπλα. Καταρχάς θα αρχίσουμε από την κουζίνα που μας την έχει και πρώτα. Ντουλάπια. Εδώ ωραία, πολύ ωραία. Είναι ακριβά, είναι λίγο ακριβά. Δεν πειράζει. Ωραία, έχει και αυτό. Μπορείς να το αλλάξεις ό,τι χρώμα θέλεις. Αυτά από ντουλάπια. Έχει νέο νεροχύτη. Εδώ πέρα πολλούς. Δεν ξέρω πώς το τοποθετεί. Αυτός είναι ωραίος. Δεν θα τον κάνω τίποτα. Είναι όλα ψυγεία, έχει τέλεια. Αυτό εδώ μ' άρεσε. Κοιτάξτε το καλά. Όχι. Έλα. Τώρα μικροκυμάτων. Έχει αυτόν, νομίζω, αυτό. Για καφετέρια. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Το λέει εδώ, για ποτά είναι, νομίζω. Φούρνος, έχει καινούριο. Ψυγείο. Τουλάχιστον έχω λεφτά. Θα σας το δείξω που έχω και λεφτά. Αλλά εμένα δεν μου αρέσει και πολύ. Πιο πολύ αυτός είναι ωραίος. Ωραία, δεν πειράζει. Έλα τώρα. Απορρίμματα κάδους, μόνο αυτόν. Είναι ωραίος, μου αρέσει, αλλά δεν χρειάζεται. Φώτα έχει πολύ ωραία επίσης. Αυτά είναι πολύ επικίνδυνα φώτα για κάποιον που περνάει από κάτω. Ωραία φώτα αυτά, φωτίζουν πολύ. Εδώ πέρα πολύ ωραία επίσης. Θα τα βάλω εδώ πέρα, μ' αρέσουν. Πόσο κάνουν? Εντάξει, λίγο φθηνά. Ωραία. Αυτό εδώ είναι επίσης πολύ ωραίο. Πόσο κάνει? 210 για κήπο είναι. Αλλά δεν χρειάζεται να το βάλω. Εδώ αυτό το φως. Και αυτό το φως. Γενικά προσθέτει πολλά φώτα. Συναγερμείο όχι. Δηλαδή κάτι σε κάθε δωμάτιο κάτι νέο θα προσφέρει. Δεν έχει όμως πλυντήρια, δεν έχει. Όχι. Ωραία μπανιέρα. Αυτή εδώ. Δεν ξέρω πώς είναι. Δεν ξέρω πώς είναι και πώς γίνεται να κάνεις
μπάνιε, να κάνεις μπάνιο σε αυτή την μπανιέρα. Τέλος πάντων, και αυτή η προσέτη είναι πολύ ωραία. Πώς κάνει? Πολύ ακριβές είναι. Όχι, όχι. No. Δεν θα προλάβω να σας δείξω όλα. Όπα, δεν σας έδειξα. Τουζιέρες, μπανιέρες. Τουζιέρες. Ωραία. Ωραία τουζιέρα. Ωραία. Φίλε, αυτό κι αν είναι τέλεια. Όχι αυτό, το άλλο αυτό εδώ. Τέλεια. Είναι πολύ ακριβή, άρα δεν την παίρνει. Άρα, κουρτίνες, τόνι, έχει καινούριο τέτοιο. Θα βάλω αυτό εδώ, διακοσμητικό. Όχι πάνω, φρέ. Εδώ πέρα. Και αυτό χαρτί τουαλέτ. Έχει. Καλά, θα πουλήσω το άλλο. Έκανε $2. Καταξοδεύτηκα. Μανούλα μου. Γι' αυτό τουλάχιστον το έχει το σπίτι. Και το πλήρωσα μαζί. Γιατί... Ας πάμε τώρα. Πού να πάμε. Κρέβω το κάμερα. Διόροφα κρεβάτια. Όχι, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αυτό το κρεβάτι είναι. Να, διόροφα, ό,τι θες χρώμα. Είναι τέλεια, μ' αρέσουνε. Τέλεια. Άμα είχα λεφτά θα τα τοποθετούσα, αλλά δεν έχω. Δεν μπορώ. Υπάρχει και αυτό, πολύ ωραίο επίσης. Μοιάζει με το δικό μου. Είναι ακριβώς ίδιο με το δικό μου, μόνο που εδώ έχει κάτι σκαλάκια. Όχι, δεν θα το τοποθετήσω. Να, δίπλα του έχει κάτι σκαλάκια που δεν είναι ακριβώς σκαλάκια, αλλά είναι κάτι κουτιά τέλος πάντων, που ανοίγουν και έχει μέσα παιχνίδια διάφορα. Και από εκεί ανεβαίνεις και πηγαίνεις πάνω. Αυτά είναι. Τώρα πάμε στο ρολόι. Τίποτα. Έχει τέλεια τέτοια. Ναι. Καθίστε λίγο, συγγνώμη. Τέλεια αυτά. Επίσης ξέχασα να σας το πω, αλλά τώρα πια μπορώ να κάνω με το Bodycam πόσα λεπτά θέλω βίντεο. Να, και αυτό είναι τέλειο. Τι είναι αυθεντική να φανταστώ. Πώς κάνει? 350. 500 δεν μ' αρέσει πολύ. Αλλά αν αυτό εδώ πιάνει τόσο χώρο. Αυτό εδώ το μικρό ούτε φαίνεται, ρε παιδί μου, ούτε φαίνεται ρε. Πού φαίνεται, ρε παιδί μου? Δεν έχει. Τι είναι, ρε? Καλά, τι με νοιάζει τι είναι. Να, αυτός ο πίνακας, αυτή αυθεντική είναι τώρα. Να, κρεβάτια, αυτό ωραίο. Ναι. Ωραίο είναι, εντάξει, φώτα τα ίδια. Τα ίδια όλα τα ίδια, δεν χρειάζεται να σας τα δείξω. Υπάρχουν και αυτά. Και αυτά. Τηλέφωνο τίποτα, φυτά, πολλά φυτά και ωραία. Αυτό δεν είναι φυτό, ρε παιδιά. Τι είναι πάλι? Τι με νοιάζει?
Υπάρχει τόσο πράγμα εδώ πέρα. Και αυτό υπάρχει. Πού χωράει ρε παιδί μου, πού χωράει? Δεν χωράει πουθενά, σοβαρά. Υπάρχει τόσο πράγμα εδώ πέρα. Και αυτό εδώ είναι το φυτό. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Δεν το πιστεύω. Πούλα το. Ουφ, αλληλούια. Αλληλούια, αλληλούια, σε δοξάζω. Ωραίο αυτό που έκανε, εμένα μ' αρέσει. Αυτά πιστεύω. Αυτά πιστεύω. Και καναπέδες τώρα. Ο καναπές ωραίος, μ' αρέσει. Δείτε τον από κοντά. Κοιτάξτε. Ωραίος και έχει πολυθρόνα πρώτη κιόλας. Ωραία, πολύ ωραία. Άλλη δεν έχει. Όχι, δεν έχει άλλη. Τίποτα από τηλεοράσεις. Αυτή είναι πολύ τέλεια. Νομίζω ότι αυτή είναι η οθόνη πάνω. Αλλά νομίζω, δεν ξέρω. Αλλά τέλος πάντων. Τυχοθέαση. Αχ, είναι από θέα. Έχει μια ωραία θέα. Είναι τηλεόραση. Και στηρίζεται σε τοίχο. Περίεργη. Δεν έστρωσε το κρεβάτι. Τι άνθρωπος είναι αυτός? Θα λιποθυμίσω. Τέλος πάντων. Τηλεχειριστήρια. Video game, τέλειο. Τέλειο. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Δεν πειράζει. PlayStation. Τέλος πάντων. Διασκέδαση 7. Διασκέδαση 7. Διασκέδαση 7. Διασκέδαση 10. Τέλος πάντων. Ήχος έχει τέλειο. Τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τέλειο. Καναπέδες. Χαλιά. Πολλά έχει. Του γκαζόν έχει. Δεν χρειάζεται να τα δείτε. Είναι απλά γκαζόν. Ναι. Απλά γκαζόν είναι. Τίποτα άλλο. Αυτά. Πάμε στη τραπεζαρία. Αυτό το βίντεο θα βγει πολύ μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη που σας το λέω. Να, εδώ πέρα καινούρια. Να, αυτό εδώ δεν έχει καρέκλες, αλλά δεν πειράζει. Θα το αφήσω. Θα το πουλήσω με τον κλασικό τρόπο. Αυτό χρειάζεται καρέκλες και ταιριάζουν οι καρέκλες με αυτές εδώ που είναι καινούριες. Έτσι. Παιδιά, έτσι. Και με αυτές μπορεί. Δεν ξέρω, αλλά αυτά θα τα πουλήσω τώρα. Ωραία. Λοιπόν, τραπέζια τα έδειξα. Εδώ τίποτα δεν προσφέρει νομίζω. Ωραία. Ωραίο. Περίεργο. Ωραίο. Θα το τοποθετήσω. Θα το τοποθετήσω. Όχι. Τέλος πάντων, δεν θα κάνω κάτι. Ρούχα. Τόσα δώρα με 50, τόσα ρούχα με $50, ωραίο. Μακάρι να γινόταν. Φώτα τα άδειξα, πίνακες, μπαρ.
Τέλος πάντων. Θέλεις για μπαρ. Περίεργες. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε τώρα στο γραφείο. Υπολογιστές. Ναι, αυτό. Παιδί μου. Τι με νοιάζει, δεν ξέρω. Γραφεία, μόνο αυτό προσθέτει νομίζω. Ναι, μόνο αυτό. Πολύ ωραίο επίσης. Να, καρέκλες. Αυτή είναι εδώ που πάει με το γραφείο. Και αυτή είναι εδώ άμα θέλετε. Εδώ πέρα τέλειος διάδρομος, μ' αρέσει. Και φθηνός. Αλλά όχι και φθηνός είπαμε. Να, εδώ πέρα καινούριο τέτοιο, αλλά δεν μπορώ να σας το δείξω. Να, με τέτοιο. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι τι είναι. Ποδοσφαιράκι, το λέει εδώ. Το θυμήθηκα. Βιβλιοθήκες, δηλαδή γράφια. Τι τούτο είναι? Καθόλου ψηλή. Λίγο ψηλή. Αυτή πιάνει 3 ορόφους από ό,τι ξέρω. Ή δεν θυμάμαι. Όχι, δεν ξέρω, δεν πειράζει. Και αυτή είναι πολύ ψηλή. Διπλή βιβλιοθήκη. Βαθιά ράφια. Τι είναι αυτό? Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω πόσα πιάνει γιατί δεν το έχω διαβάσει. Και δεν το έχω βάλει τέλος πάντων να δω πόσο. Και αυτά. Θα βγει πολύ μεγάλο το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Μικρόφωνο, ωραία. Εντάξει, πάμε στο παιδικό δωμάτιο. Εδώ κούνιες, τώρα θα... Να, καρεκλάκι. Σας τα έδειξα όλα. Τα φώτα, ναι. Και αυτά εδώ. Τέλος. Αυτά εδώ. Τρενάκι και όλα αυτά. Και τώρα πάμε στους εξωτερικούς χώρους. Κανένα αμάξι. Μόνο αυτό εδώ. Που γίνεται να πας πάνω του και να σε κουνάει το ίδιο μόνο του. Και να σε κουνάει μόνο του. Και στον αέρα κιόλας. Αλλά δεν έχει αμάξια. Αερούμενα άξια. Θεούλη μου. Χριστέ και Παναγιά. Μανούλα μου. Δεν έχω λεφτά όμως να τα αγοράσω. Δραστηριότητες. Ναι, αυτό πάλι. Η πύλη. Το αυτό και αυτό. Η χρονοπύλη τέλος πάντων. Πιο μεγάλη είναι η ιδέα μου. Πιο μεγάλη. Ναι, δεν χωράει. Πού να τη βάλω? Όχι, ίδια είναι, sorry. Δεν πειράζει. Και αυτά από μένα. Σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο μαζί μου. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας.